Είμαστε φτιαγμένοι από ιστορίες. Ιστορίες που θυμόμαστε, αφηγούμαστε και βιντεοσκοπούμε. Καλώς ήρθατε στο Videography Masterclass, το πιο ολοκληρωμένο ελληνικό σεμινάριο πάνω στην τέχνη της οπτικής αφήγησης. Με λένε Γιώργο και μαζί θα μάθουμε τα πάντα για το βίντεο. Το 2009 ξεκίνησα την καριέρα μου πάνω στον κλάδο και έκτοτε αφιέρωσα όλη μου τη ζωή στη δημιουργία περιεχομένου για εταιρικές, διαφημιστικές και ψυχαγωγικές δημιουργίες. Η πορεία μου χαρακτηρίζεται από τις βραβεύσεις των έργων μου και από την ανεκτήμητη εμπειρία που απέκτησα στις παραγωγές του Hollywood και συγκεκριμένα στις εταιρείες Millennium Films και Nubuiana. Την εμπειρία και την τεχνογνωσία όλων αυτών των χρόνων στην παραγωγή, τη σκηνοθεσία, τα γυρίσματα και το μοντάζ, αλλά και όλα όσα έμαθα από τις σπουδές μου στο τμήμα κινηματογράφου του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ήρθε η ώρα να μοιραστώ μαζί σας. Ο μεγαλύτερος στόχος μου είναι μέσα από αυτό το σεμινάριο να προσθέσω αξία στις γνώσεις που θα λάβεις, εξοικονομώντας χρόνο και χρήμα, διατηρώντας ταυτόχρονα την υψηλή ποιότητα του περιεχομένου. Πώς θα γίνει αυτό? Μέσα από μια μέθοδο ταχύρυθμων μαθημάτων που ξεκινάνε από τη βασική θεωρία και συνεχίζουν με την πρακτική σε πραγματικές συνθήκες. Τα κύρια θέματα αυτού του σεμιναρίου περιλαμβάνουν τη βιντεογραφία και το video editing στο κινητό με προγράμματα όπως το CapCut και το VN και την πρακτική εφαρμογή των γνώσεων μέσα από ασκήσεις που θα συναντάς στο τέλος κάθε ενότητας. Θα μάθουμε τα πάντα για την εναέρια κινηματογράφηση με drone και τις σημαντικότερες τεχνικές λήψεων και σκηνοθεσίας με την κάμερα. Για το μοντάζ στον υπολογιστή θα δουλέψουμε με το DaVinci Resolve, το πιο ολοκληρωμένο και πλέον διαδεδομένο πρόγραμμα μεταπαραγωγής που διατίθεται δωρεάν. Στην τελευταία ενότητα θα αναλάβουμε μαζί ολόκληρα project σε ρεαλιστικό περιβάλλον, ξεκινώντας από την ανάπτυξη της ιδέας και φτάνοντας μέχρι το μοντάζ και τη δημιουργία του τελικού βίντεο. Θα σε πάρω με λίγα λόγια μαζί μου σε διάφορα σετ για να δεις στην πράξη πώς εφαρμόζονται όλα όσα μάθαμε για τις λήψεις και το μοντάζ. Με αυτή τη μέθοδο θα αποκτήσεις την κατάλληλη εμπειρία χωρίς να χρειάζεται να παρακολουθείς με τις ώρες αδιάφορες πληροφορίες που δεν θα σου χρειαστούν πουθενά. Αυτό είναι και το δυνατό σημείο αυτού του σεμιναρίου. Μαθαίνεις δίπλα μου και κερδίζεις από την εμπειρία που έκανα χρόνια να αποκτήσω. Αν λοιπόν ενδιαφέρεσαι για τη δημιουργική διαδικασία της παραγωγής βίντεο, τότε αυτό το σεμινάριο είναι για σένα. Θα σε βοηθήσει να εμπεδώσεις την τέχνη της οπτικής αφήγησης, έτσι ώστε να την εφαρμόσεις στη δημιουργία περιεχομένου ως χομπίστας ή επαγγελματίας με όποιον εξοπλισμό διαθέτεις. Αν λοιπόν βλέπεις το βίντεο ως ένα μέσο για να εκφράσεις το πάθος σου, να βγάλεις χρήματα ή να παθανατήσεις στιγμές και ιστορίες, τότε μην διστάσεις και κάνε εγγραφή στο Videography Masterclass Τεχνικές Δημιουργίας και Επεξεργασίας Βίντεο. Ένα από τα καλύτερα ελληνικά σεμινάρια πάνω στον τομέα της δημιουργίας βίντεο. Στο τέλος του σεμιναρίου θα λάβεις και μια επιστοποίηση από την Άκτα, τον τεχνοβλαστό του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Σε περιμένω.